Η παγκόσμια κοινότητα παρακολούθησε παγωμένη τον καταστροφικό σεισμό που έπληξε τη Βενεζουέλα. Πολλοί άνθρωποι, ιδιαίτερα στη Λατινική Αμερική, ισχυρίστηκαν ανοιχτά ότι αυτό το χτύπημα δεν ήταν ένα τυχαίο φυσικό γεγονός. Αντίθετα, υποστήριξαν ότι προκλήθηκε επίτηδες με τη χρήση μυστικής τεχνολογίας του συστήματος HAARP ως μια επίδειξη ισχύως από μεγάλες παγκόσμιες δυνάμεις που θέλουν να ασκήσουν γεωπολιτική πίεση. Είναι όμως δυνατόν η ανθρώπινη τεχνολογία να έχει φτάσει σε σημείο ώστε να ενεργοποιεί τα γεωλογικά ρήγματα της γης και να διατάζει τη φύση να χτυπήσει με μανία ένα συγκεκριμένο στόχο, προκαλώντας βιβλικές καταστροφές? Αμέσως τώρα θα ξεδιαλύνουμε αυτό το μυστήριο, εξηγώντας με επίσημα επιστημονικά δεδομένα τι είναι το περιβόητο HAARP και μέσα από τα στοιχεία των σεισμών στη Βενεζουέλα και παλαιότερα στην Τουρκία και την Ιαπωνία θα προσπαθήσουμε να δούμε όσο πιο καθαρά γίνεται αν οι υποψίες κάποιων ανθρώπων είναι αληθινές ή αν τελικώς πρόκειται για μία ακόμη θεωρία συνωμοσίας. Συναντιόμαστε ξανά στο κανάλι της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής, στην κοινότητα των ανθρώπων που δεν αρκούνται στις εύκολες απαντήσεις. Κβαντικό πεδίο ή ψυχολογία τα προσεγγίζουμε πάντα μέσα από την ανθρώπινη βιοπνευματική ενέργεια και τις διαδρομές της. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι και μην ξεχάσεις να στείλεις το βίντεο σε ένα φίλο ή σε μία φίλη σου για να μεγαλώσουμε την κοινότητά μας. Στο κανάλι μας κάναμε μια σφιγμομέτρηση για ποιο θέμα θα ήθελαν να ενημερωθούν τα μέλη της κοινότητάς μας και το 59% επέλεξε αυτό. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν μιλούν για αυτό το πρόγραμμα, αλλά οι περισσότεροι δεν μπορούν να πούν με βεβαιότητα για το τι ακριβώς πρόκειται. Το HAARP, δηλαδή το ερευνητικό πρόγραμμα ενεργού ιονόσφαιρας υψηλής συχνότητας, δεν είναι ένας μύθος του ίντερνετ. Είναι μια απολύτως πραγματική τεράστια ερευνητική εγκατάσταση των Ηνωμένων Πολιτειών, η οποία βρίσκεται απομονωμένη στην περιοχή Γκαγκόνα της Αλάσκας. Η εγκατάσταση αυτή αποτελείται από ένα εντυπωσιακό δίκτυο 180 τεράστιων κεραιών, οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να εκπέμπουν ραδιοκύματα υψηλής συχνότητας προς ένα πολύ συγκεκριμένο και μικρό τμήμα της ιονόσφαιρας. Ο επίσημος σκοπός του προγράμματος είναι η μελέτη αυτού ακριβώς του στρώματος. Εκπέμποντας δηλαδή ενέργεια στην ιονόσφαιρα, οι επιστήμονες διεγείρουν τοπικά το πλάσμα της ανώτερης ατμόσφαιρας και παρατηρούν τις αντιδράσεις του. Οι έρευνες αυτές αφορούν τη διάδοση των ραδιοκυμάτων, τις διαταραχές που προκαλεί ο ήλιος στην ατμόσφαιρά μας, τη μελέτη του πολικού σέλαος, καθώς και τη βελτίωση των τηλεπικοινωνιών, των συστημάτων πλοήγησης και την κατανόηση του λεγόμενου διαστημικού καιρού. Από το 2015 η λειτουργία της εγκατάστασης έχει περάσει εξ ολοκλήρου στο Πανεπιστήμιο της Αλάσκας στο Fairbanks και λειτουργεί ως ένας ακαδημαϊκός χώρος έρευνας ανοιχτός σε επιστήμονες από όλο τον κόσμο. Γιατί λοιπόν ένα ακαδημαϊκό πείραμα θεωρείται από εκατομμύρια ανθρώπους ως το πιο επικίνδυνο όπλο του πλανήτη? Η απάντηση στο γιατί το HAARP προκαλεί τόσο μεγάλη καχυποψία κρύβεται στην ίδια του την καταγωγή. Η κατασκευή του ξεκίνησε το 1993 και δεν χρηματοδοτήθηκε από κάποιο πανεπιστήμιο, αλλά από την πολεμική αεροπορία των Ηνωμένων Πολιτειών, το πολεμικό ναυτικό και την DARPA, την περιβόητη υπηρεσία προηγμένων αμυντικών ερευνών και ερευνητικών προγραμμάτων του Πενταγώνου. Η ιστορία έχει αποδείξει ότι πολλές από τις τρομακτικές στρατιωτικές τεχνολογίες ξεκίνησαν την πορεία τους παρουσιαζόμενες ως απλά αθώα ερευνητικά προγράμματα προτού αποκτήσουν επιχειρησιακή ή και καταστροφική χρήση. Αυτή η στρατιωτική σφραγίδα ήταν η σπίθα που άναψε τις θεωρίες ότι το HAARP μπορεί να τροποποιεί το περιβάλλον. Τα ερωτήματα γίνονται ακόμα πιο έντονα αν εξετάσουμε και τα επίσημα έγγραφα. Το πιο ισχυρό επιχείρημα όσων υποστηρίζουν ότι η τεχνολογία αυτή έχει κρυφές και καταστροφικές δυνατότητες είναι το περίφημο δίπλωμα ευρεσιτεχνίας του φυσικού Bernard Eastland, το οποίο κατοχυρώθηκε το 1987 με τον επίσημο αριθμό που βλέπετε στην οθόνη σας. Ο τίτλος του διπλώματος είναι «Αποκαλυπτικός. Μέθοδος και συσκευή για την τροποποίηση μιας περιοχής στην ατμόσφαιρα
την ιονόσφαιρα ή και τη μαγνητόσφαιρα της Γης. Μέσα στο ίδιο το επίσημο έγγραφο, ο Eastland περιγράφει τη δυνατότητα τοπικής θέρμανσης και τροποποίησης της ιονόσφαιρας, την παρεμβολή των παγκόσμιων τηλεπικοινωνιών, ακόμη και εφαρμογές που σχετίζονται άμεσα με την τροποποίηση των καιρικών φαινομένων. Ο ίδιος είχε δηλώσει μάλιστα ότι οι ιδέες του βασίζονταν εν μέρει στις επαναστατικές θεωρίες του Νικολά Τέσλα για την ασύρματη μεταφορά ενέργειας μέσω της ατμόσφαιρας. Η επίσημη πλευρά δηλώνει ότι το HAARP δεν βασίστηκε σε αυτό το σχέδιο. Όμως, η ύπαρξη των εγγράφων αποδεικνύει ότι η θεωρητική βάση είναι υπαρκτή. Μείνετε, γιατί τώρα θα αρχίσουν τα όργανα. Για να κατανοήσουμε πώς ένα σύστημα ακεραίων στην Αλάσκα θα μπορούσε να επηρεάσει ολόκληρο τον πλανήτη, πρέπει να μιλήσουμε για ένα άλλο θέμα που αποκρύπτεται επιμελώς, τη γεωμηχανική. Η γεωμηχανική είναι η σκόπιμη και μεγάλης κλίμακας παρέμβαση στα φυσικά συστήματα της Γης με σκοπό, μαντέψτε, την τροποποίηση του κλίματος. Σύμφωνα με τις εναλλακτικές θεωρίες, το HAARP δεν δρά απομονωμένο, αλλά αποτελεί το τελικό στάδιο ενός πολύ μεγαλύτερου συστήματος. Η υπόθεση αυτή λέει ότι μέσω άλλων μηχανισμών, όπως ο σκόπιμος ψεκασμός της ατμόσφαιρας με μεταλλικά σωματίδια και χημικά στοιχεία, μεταβάλλουν τεχνητά την ηλεκτρική αγωγιμότητα των νεφών. Στη συνέχεια, εγκαταστάσεις όπως το HAARP εκπέμπουν στοχευμένη ηλεκτρομαγνητική ενέργεια υψηλής συχνότητας, η οποία αλληλεπιδρά με αυτά τα σωματίδια. Με αυτόν τον τρόπο η ατμόσφαιρα μετατρέπεται σε έναν γιγάντιο αγωγό. Οι υποστηρικτές αυτής της θεωρίας πιστεύουν ότι μέσω αυτού του συνδυασμού είναι εφικτό να δημιουργηθούν τεχνητές ζώνες υψηλής πίεσης, να εγκλωβιστούν καιρικά συστήματα, να προκληθούν παρατεταμένες ξηρασίες ή ακόμη και να κατευθυνθούν ακραία φαινόμενα όπως τυφώνες προς συγκεκριμένους στόχους. Αυτό όμως, επειδή είναι από μόνο του ένα ξεχωριστό θέμα για τη γεωμηχανική εννοώ, θα μας οδηγήσει στο να κάνουμε ένα άλλο βίντεο αναλυτικότερο. Για την ώρα πάμε πίσω στο HAARP και τη Βενεζουέλα για να δούμε γιατί στο καλό αυτός ο σεισμός αφήνει πολλές υποψίες. Ας έρθουμε όμως στα συγκλονιστικά γεγονότα που συνέβησαν στη Βενεζουέλα. Αν είχε παρακολουθήσει κάποιος τα εναλλακτικά δελτία ειδήσεων και τους ανεξάρτητους αναλυτές στη Λατινική Αμερική, θα διαπίστωνε ότι επικρατούσε ένας πραγματικός ξεσηκωμός. Ο κόσμος εκεί ήταν αναστατωμένος και είχε άρνηση να δεχτεί την επίσημη εκδοχή. Οι λόγοι που τους φαίνονταν αυτοί οι μεγάλοι σεισμοί πολύ παράξενοι και ασυνείδιστοι βασίζονται σε μια τεράστια ανατροπή της στατιστικής συχνότητας που γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Το πιο παράξενο και σοκαριστικό φαινόμενο του συγκεκριμένου σεισμού στη Βενεζουέλα εντοπίζεται στη χρονική του αλληλουχία και στη συμπεριφορά των δονήσεων. Τα επίσημα στοιχεία δείχνουν κάτι που ξεφεύγει από κάθε συνηθισμένο μοτίβο. Ο πρώτος σεισμός είχε το τεράστιο μέγεθος των 7,2 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Μόλις 39 δευτερόλεπτα αργότερα σημειώθηκε ένας δεύτερος σεισμός, ο οποίος ήταν ακόμη μεγαλύτερης ισχύως, φτάνοντας τα 7,5 Ρίχτερ. Με βάση τη στατιστική της κλασικής σεισμολογίας, η συντριπτική πλειοψηφία των σεισμών παγκοσμίως, σε ποσοστό που αγγίζει το 95%, ακολουθεί ένα πολύ συγκεκριμένο φυσικό κανόνα. Εκδηλώνεται ένας μεγάλος κύριος σεισμός και όλοι οι επόμενοι είναι οπωσδήποτε μικρότεροι μετασεισμοί, καθώς το ρήγμα εκτονώνεται σταδιακά. Μέχρι σήμερα ξέραμε ότι αν πρόκειται να εκδηλωθεί ένας ακόμη μεγαλύτερος σεισμός στην ίδια περιοχή, αυτό απαιτεί το πέρασμα τουλάχιστον 24 ωρών, ώστε να μεταφερθούν οι τεκτονικές τάσεις σε διπλανά γεωλογικά στρώματα. Το να απελευθερωθεί μεγαλύτερη ενέργεια μέσα σε μόλις 39 δευτερόλεπτα είναι στατιστικά εξαιρετικά σπάνιο και ασυνήθιστο για τα κοινά δεδομένα. Αυτή ακριβώς η αστραπιαία διπλή απελευθέρωση ενέργειας είναι κάτι που έκανε τα εναλλακτικά μέσα της Λατινικής Αμερικής να μιλήσουν για μια βίαιη εξωτερική τεχνητή διέγερση του υπέδαφους που σαν ένα ηλεκτρομαγνητικό σφυρί χτύπησε το ρήγμα επανειλημμένα.
Αυτό το παράδοξο στατιστικό φαινόμενο δεν είναι το μόνο στοιχείο που γεννά υποψίες. Για να καταλάβουμε γιατί η Λατινική Αμερική αναστατώθηκε ότι πρόκειται για χτύπημα HAARP, πρέπει να κάνουμε μία σύγκριση με τον επίσης βιβλικό σεισμό που σημειώθηκε το Φεβρουάριο του 2023 στη νοτιοανατολική Τουρκία, ο οποίος είχε μέγεθος 7,8 και 9 ώρες αργότερα ακολούθησε ένας δεύτερος σεισμός μεγέθους 7,5. Αν βάλουμε αυτούς τους δύο σεισμούς δίπλα-δίπλα, οι κοινοί παρονομαστές είναι εντυπωσιακοί. Ο πρώτος κοινός παρονομαστής είναι το εξαιρετικά μικρό εστιακό βάθος, ένα στοιχείο κλειδί και για τις δύο καταστροφές. Στη Βενεζουέλα, ο δεύτερος και ισχυρότερος σεισμός σημειώθηκε σε εστιακό βάθος μόλις 10 χιλιόμετρων, δηλαδή σχεδόν στην επιφάνεια της γης, ακριβώς όπως είχε συμβεί και στην Τουρκία. Σκεφτείτε ότι ένας σεισμός που θεωρείται ρηχός φτάνει μέχρι τα 70 χιλιόμετρα. Αυτό το μικρό λοιπόν εστιακό βάθος πολλαπλασιάζει την καταστροφική ισχύ και είναι χαρακτηριστικό των θεωριών που θέλουν την ενέργεια να διοχετεύεται από την ατμόσφαιρα προς το έδαφος αντί να ξεκινά από τα έγκατα της γης. Ο δεύτερος κοινός παρονομαστής είναι οι απόκοσμες μυστηριώδεις λάμψεις στον ουρανό ακριβώς πριν από την εκδήλωση της πρώτης δόνησης. Τόσο στην Τουρκία όσο και στη Βενεζουέλα, κάτοικοι και κάμερες ασφαλείας κατέγραψαν έντονες γαλαζοπές και φωτεινές λάμψεις στον νυχτερινό ουρανό που έμοιαζαν με κεραυνούς χωρίς σύννεφα. Η επίσημη επιστήμη ονομάζει το φαινόμενο σεισμικά φώτα και το αποδίδει σε ηλεκτρικά φορτία από την πίεση των πετρωμάτων. Ωστόσο, για τους υποστηρικτές των εναλλακτικών θεωριών, αυτές οι λάμψεις μοιάζουν απόλυτα με το αποτέλεσμα του έντονου ιονισμού της ατμόσφαιρας που προκαλείται όταν τεράστιες ποσότητες ηλεκτρομαγνητικής ενέργειας υψηλής συχνότητας κατευθύνονται προς τη Γη και όχι από τη Γη. Στην περίπτωση της Τουρκίας τότε είχε ακουστεί και ισχυρισμός ότι υπήρχε στη Μεσόγειο σχετικά κοντά στις τουρκικές ακτές ένα αμερικανικό ή νατοϊκό τέλος πάντων πολεμικό πλοίο, το οποίο υποτίθεται ότι έφερε τεχνολογία σχετιζόμενη με το HAARP, κάτι που ασφαλώς επισήμως δεν επιβεβαιώθηκε ποτέ. Σε ό,τι αφορά τη Βενεζουέλα, οι περισσότεροι εναλλακτικοί ερευνητές θεωρούν πως το χτύπημα έγινε από την Αλάσκα και πιθανώς και σε συνεργασία με κάποιο νατοϊκό πλοίο που μπορεί να βρισκόταν σχετικά κοντά στην περιοχή. Υπάρχουν ωστόσο και κάποιοι που υποστηρίζουν ότι δεν επρόκειτο για HAARP, αλλά ότι χρησιμοποιήθηκε Direct Energy Weapon. Προσωπικώς δεν το νομίζω, αλλά και γι' αυτό θα μιλήσουμε στο βίντεο της γεωμηχανικής. Όμως οι θεωρίες για HAARP και το κακόβουλο ανθρώπινο χέρι ξεκίνησαν πολύ πριν την Τουρκία και τη Βενεζουέλα. Στις 11 Μαρτίου του 2011, ένας σεισμός 9 Ρίχτερ με εστιακό βάθος περίπου 29 χιλιόμετρων σημειώθηκε περίπου 130 χιλιόμετρα ανατολικά της Χερσονήσου Όσικα στα ανοιχτά της Ιαπωνίας. Ήταν ένας από τους ισχυρότερους σεισμούς που έχουν καταγραφεί ποτέ, ενώ προκάλεσε το καταστροφικό τσουνάμι που οδήγησε και στο πυρηνικό ατύχημα της Φουκουσίμα. Μετά από αυτό το γεγονός, εμφανίστηκε έντονα η θεωρία περί τεχνητού σεισμού. Υποστηρίχθηκε ότι πίσω από την καταστροφή βρισκόταν το πρόγραμμα HAARP, με τους υποστηρικτές της θεωρίας να επικαλούνται αναφορές για παράξενες φωτεινές λάμψεις στον ουρανό, ασυνήθιστες ηλεκτρομαγνητικές και ιονοσφαιρικές ανομαλίες που καταγράφηκαν πριν από το σεισμό, καθώς και περίεργη συμπεριφορά των ζώων. Είναι γεγονός ότι δημοσιεύτηκαν επιστημονικές εργασίες που εξέτασαν ορισμένες μεταβολές της ιονόσφαιρας πριν από το σεισμό, χωρίς όμως αυτό να αποδεικνύει ανθρώπινη παρέμβαση. Σε γεωπολιτικό επίπεδο, ορισμένοι πολιτικοί σκεπτικιστές ή συνωμοσιολόγοι συνέδεσαν το γεγονός με τη στρατηγική σημασία της Ιαπωνίας στην Ασία και τον τότε έντονο διάλογο γύρω από την αμερικανική στρατιωτική παρουσία, ιδιαίτερα στην Οκινάουα, και τις ενεργειακές και πυρηνικές ισορροπίες της τότε εποχής. Η Βενεζουέλα κατέχει τα μεγαλύτερα αποδεδειγμένα αποθέματα αργού πετρελαίου στον πλανήτη, ξεπερνώντας ακόμη και τη Σαουδική Αραβία. Αν και πρόκειται για βαρύ πετρέλαιο, που απαιτεί ειδική επεξεργασία για να διηλιστεί, η ποσότητα είναι τόσο γιγαντιαία που μπορεί να καθορίσει τις παγκόσμιες τιμές της ενέργειας για δεκαετίες. Στο νότιο τμήμα της χώρας υπάρχει η λεγόμενη Αψίδα του Ορινόκο, μια περιοχή πλούσια σε χρυσό, με τεράστια και εν μέρει ανεκμετάλλευτα κοιτάσματα,
Κολτάνιο, το λεγόμενο και μπλε χρυσάφι, το οποίο είναι απαραίτητο για την κατασκευή κινητών τηλεφώνων, microchips και σύγχρονων ηλεκτρονικών συσκευών, διαμάντια και σίδηρο σε τεράστιες ποσότητες και τέλος φυσικό αέριο και νερό. Διαθέτει μερικά από τα μεγαλύτερα αποθέματα φυσικού αερίου στην Αμερικανική Ήπειρο, καθώς και τεράστιους υδάτινους πόρους που της επιτρέπουν να παράγει ηλεκτρική ενέργεια μέσω μεγάλων υδροηλεκτρικών φραγμάτων, όπως αυτό το φράγμα του Γκούρι. Κατά τα άλλα, οι κατοικοί της παραμένουν φτωχοί. Φτάνοντας στο τέλος αυτής της μεγάλης έρευνας, η λεπτή γραμμή ανάμεσα στο τι είναι επιστημονικά εφικτό, στο σκοτάδι των στρατιωτικών εργαστηρίων και στο τι παρουσιάζεται επίσημα στο φως της δημοσιότητας παραμένει θολή. Ίσως η αλήθεια να βρίσκεται κάπου στη μέση. Ίσως πάλι η ίδια η ιδέα ενός όπλου που μπορεί να προκαλεί σεισμούς να είναι το απόλυτο ψυχολογικό όπλο, σπέρνοντας τον τρόμο ότι ακόμη και η ίδια η γη κάτω από τα πόδια μας μπορεί να ελέγχεται από κάποιους άλλους. Θέλω όμως να ξεκαθαρίσω κάτι πολύ σημαντικό. Ο σκοπός αυτού του βίντεο δεν ήταν για να σας επιβεβαιώσω οπωσδήποτε ότι το HAARP μπορεί να προκαλέσει και σεισμικές δονήσεις. Ο σκοπός, όπως και σε όλα τα βίντεο, είναι να σας παρουσιάσω κάθε γνωστή πληροφορία στον πλανήτη. Γιατί σημασία δεν έχει να σας πω εγώ τι να σκεφτείτε, αλλά να κάνω μια προσπάθεια να σας βοηθήσω στο πώς θα σκεφτείτε. Έτσι, τα συμπεράσματα θα είναι πάντα δικά σας, αφού πρώτα όμως έχετε δημιουργήσει μέσα σας μια καθαρή εικόνα. Νιώθω μεγάλη χαρά που η παρέα μας εδώ στην κοινότητα μεγαλώνει και σας ευχαριστώ πολύ που εμπιστεύεστε το κανάλι μας για να έρχεστε σε επαφή με πληροφορίες αρκετά σπάνιες και ίσως κάπως περίεργες για τους περισσότερους ανθρώπους. Επικοινωνούμε σε κάθε βίντεο μέσα από τα σχόλιά σας όλο και περισσότερο και θέλω να ξέρετε πως πολλοί άνθρωποι κοντινά ομονοούντες έχουν μεγάλη δύναμη, ακόμη και αν δεν γνωρίζονται μεταξύ τους. Αν δεν με πιστεύετε, δείτε δύο παλαιότερα επεισόδια που έχουμε ανεβάσει στο κανάλι. Το ένα έχει τίτλο «Σκεπτομορφές, οι αόρατοι αρχιτέκτονες της πραγματικότητά μας» και το άλλο έχει τίτλο «Το αόρατο πεδίο, η ενέργεια που επηρεάζει τη ζωή σου χωρίς να τη βλέπεις». Και θα καταλάβετε γιατί οι σκέψεις των ανθρώπων όταν μαζεύονται σε ένα σημείο, ακόμη και αν η φυσική τους παρουσία είναι απομακρυσμένη, αποκτούν τεράστια δύναμη. Εσείς λοιπόν, τι πιστεύετε μετά από όλα αυτά? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια για να συνεχίσουμε αυτή την όμορφη συζήτηση. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Και όπως πάντα, μην ξεχνάτε ότι κάθε εβδομάδα έχουμε 2 νέα βίντεο στο κανάλι. Κάθε Κυριακή ταξιδεύουμε σε προχωρημένα και κοσμικά θέματα. Ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη συναντιόμαστε στην πιο υγιεινή πλευρά. Ψυχολογία, εσωτερική εξέλιξη και προσωπική ανάπτυξη. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου.